το εγώ και το εμείς. Τούτην την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσομεν εδώ. Το λοιπόν δουλέψαμε όλοι μαζί, να τη φυλάμε κι όλοι μαζί, και να μην λέγει ούτε ο δυνατός εγώ ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε πότε να λέγει ο καθής εγώ? Όταν αγωνιστεί μόνος του και φτιάσει ή χαλάσει, να λέγει εγώ. Όταν όμως αγωνίζονται πολλοί και φτιάνουν, τότε να λένε εμείς. Είμαστε εις το εμείς και όχι στο εγώ. Και στο εξής να μάθαμε γνώση, αν θέλαμε να φτιάξουμε χωριό, να ζήσουμε όλοι μαζί. Ανέβηκα στην κορυφή της συννεφιάς, σαλταρώντας με τις τριχές του λιβανιού.